Μπροστά μας βλέπουμε το μοναστήρι της Μονής Κορώνης. Είναι στο κάτω μέρος των χιονισμένων που βλέπουμε μπροστά μας και είναι το νοτιοδυτικό μέρος της πόλης μας. Στην Καρδίτσα βρισκόμαστε και από πίσω φόντο είναι τα βουνά και η οροσειρά των Αγράφων, ηρωικά βουνά. Γράψαν ιστορία και το 1821 και το 1940. Είναι προέκταση, τα Άγραφα είναι προέκταση της οροσειρά της Πίνδου. Απάιτα βουνά και φοβερά σε ομορφιά και σε πρασινάδα, σε νερά. Είναι φανταστικά μέρη. Και είναι τα βουνά αυτά τα οποία μας κόβουνε, θα έλεγα, από τη Δυτική Ελλάδα. Είναι ένας φράχτης προς τον κάμπο. Και θα δούμε τώρα και πιο αριστερά από ό,τι βλέπει η κάμερα τις Βονοκορφές. Η Ωραία Κοιμωμένη, έτσι είναι το όνομά της. Και να αναφερθούμε λίγο ιστορικά για την πόλη και για τα βουνά τα οποία βλέπουμε μπροστά μας. Η Καρδίτσα ήταν η πρώτη πόλη η οποία απελευθερώθηκε από τους Γερμανούς σε όλη την Ευρώπη. Η πίεση των ανταρτών ήταν πάρα πολύ μεγάλη. Τις 12 Μαρτίου του 1943 οι αντάρτες παρήλασαν στους δρόμους της πόλης και ήταν η ιστορική στιγμή για την πόλη μας. Πρωτού πάμε στο σήμερα, θα κάνουμε μια αναδρομή 20 χρόνια πίσω για να δούμε κι εμείς πώς ήμασταν και πώς στην πορεία εξελιχθήκαμε για να βρεθούμε στο σήμερα. Στα περιστέρια μας και γενικά στο χώρο της πόλης, ο οποίος έχει αλλάξει μορφή κατά μεγάλο μέρος, θα έλεγα. Οπότε και εμείς έχουμε προσαρμοστεί αναλόγως.
Είναι περιστέρια τα οποία οι άνθρωποι επελέξανε και δημιουργήσανε για να ζουν κοντά στον άνθρωπο. Μακριά από τον άνθρωπο δεν επιβιώνουν, δεν μπορούν να ζήσουν. Γι' αυτό θέλουν και τη φροντίδα τη δικιά μας, σε μεγάλο βαθμό θα έλεγα, και από άποψη διατροφής και από άποψη φαρμακευτικής αγωγής. Είναι πολύ το οποίο ο δείκτης νοημοσύνης του είναι πάρα πολύ μεγάλος. Και αυτό βέβαια το κρίνουμε και το έχουμε διαπιστώσει από τον τρόπο μάθησης. Πόσο εύκολα μαθαίνει και πόσο εύκολα προσαρμόζεται και ζει κοντά στον άνθρωπο. Βέβαια υπάρχει και μία άλλη άποψη η οποία κατά μένα είναι λαθασμένη. Έξυπνο πουλί θεωρείται ποιο περιστέρι θα πιαστεί εύκολα ή δύσκολα, πώς θα το ξεγελάσει δηλαδή ο γείτονάς μας και να μας το πιάσει. Αυτό είναι μεγάλο λάθος και εκεί θα έλεγα ότι επιδρούν άλλοι παράγοντες. Και βασικός παράγον είναι ο τρόπος ο οποίος εμείς θα έχουμε εκπαιδεύσει. Δηλαδή, να υπακούν τυφλά σε κάποιες εντολές μας. Εάν το πουλί το δώσουμε περισσότερο ελευθερία, περισσότερες ώρες ελεύθερο, το αφήσουμε, θα δούμε ότι η συμπεριφορά του αλλάζει πάρα πολύ. Και αν το αφήσουμε από την άνοιξη μέχρι το φθινόπωρο και ζευγαρώσει με τους αραμπατζίδες μας και είναι συνεχόμενα ελεύθερο, θα δούμε ότι την περίοδο του πετάματος, ότι η συμπεριφορά του όσον αφορά στο θέμα του αν μπορούν εύκολα ή δύσκολα να μας τα ξεγελάσουν κάποιοι, θα είναι φοβερή. Αυτό βέβαια το πρόβλημα είναι πιο έντονο εκεί που οι περιστεριώνες είναι πιο κοντά και ειδικά στις μεγάλες πόλεις. Ο βαθμός δυσκολίας ο οποίος υπάρχει μέσα στις πόλεις είναι πάρα πολύ μεγάλος. Καμία σχέση με τα περιστέρια τα οποία πετάνε σε ακραίες περιοχές ή σε περιοχές με μικρή κατοίκηση. Το περιστέρι μέσα στην πόλη θα πρέπει να είναι ιδιαίτερο περιστέρι. Να εκπαιδεύεται εύκολα, να εκπαιδεύεται γρήγορα και να μπορεί αυτά τα οποία του έχουμε μάθει να τα κάνει, να τα εφαρμόζει, θα έλεγα, όσο καιρό και αν μείνει μακριά από την εκπαίδευση, μακριά από τα πετάγματα δηλαδή. Οπότε μέσα στην πόλη διαλέγουμε περιστέρια τα οποία ο δείκτης νοημοσύνης τους είναι αυξημένος. Δηλαδή μαθαίνουν εύκολα, δεν θέλουν πολλή εκπαίδευση και μάλιστα θέλουν, θα έλεγα, αθόρυβη εκπαίδευση, ούτε με φωνές, ούτε με σφυρίγματα, ούτε με σημαίες. Αυτό το οποίο συχνά βλέπουμε και κατά μένα μειώνει κατά πολύ αυτό το περιστέρι. Το περιστέρι αυτό με την εξυπνάδα που έχει απλώς την εντολή μας θέλει. Για να πετάξει δεν θέλει φόβο, απλώς την εντολή μας. Βέβαια τα τελευταία χρόνια διαπιστώνω ότι και εκεί είναι αυτό που με ενοχλεί, το ότι για να πετάξει κάποιος τα περιστέρια του θα πρέπει να σκώσει σημαίες, λάβαρα, να φωνάξει, να ουρλιάξει, να κάνει θορύβους. Είναι μεγάλο λάθος.
Απλώς την εντολή μας θέλει. Το σήμα μας, το σινιάλο μας. Πώς να το πούμε. Και θα πρέπει στο χώρο που βρίσκεται να νιώθει ασφάλεια. Και στο έδαφος και στους περιστεριώνες μέσα. Δεν θέλει ούτε το φόβο ούτε τον τρόμο για να μας δείξει αυτό που είναι, αυτό που χρειάζεται. Τα αουτζίδικα, παρόλο το ξενικό της ονομασίας τους, είναι περιστέρια τα οποία είναι καθαρά περιστέρια της Ελλάδας. Αυτό δεν αμφισβητείται και δεν παζαρεύεται με κανέναν. Είναι διασταύρωση κατά μένα της φάσας, της γνωστής φάσας, με αγριοπερίστερο. Και γι' αυτό έχει ορισμένα χαρακτηριστικά της φάσας. Βέβαια αυτό προήλθε μέσα από αλλεπάλληλες διασταυρώσεις και αυτό δείχνει ο αριθμός ο οποίος υπάρχει αυτή τη στιγμή στη χώρα μας, με όλους τους φανατικούς που ασχολούνται με αυτό το είδος. Το αν υπάρχουν σε μερικά μέρη της Τουρκίας, γιατί εκεί γίνεται μία συζήτηση και μία κουβέντα ότι τα περιστέρια τα αουτζίδικα είναι περιστέρια τα οποία εμείς τα έχουμε πάρει από τους Τούρκους. Γεγονός είναι ότι τα περιστέρια αυτά τα είχαν πάντα οι πλουσιότεροι στην Ελλάδα, στα χρόνια που τα πίσω. Δηλαδή από το 60 και πίσω, οι πλουσιότεροι τότε στην Ελλάδα ήταν οι Τούρκοι, οι Αγάδες. Τα οποία βέβαια τα βρήκανε στη χώρα μας. Δεν τα φέρανε. Και αυτό, όπως είπα, δείχνει από τους πληθυσμούς τους οποίους υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Και στην Τουρκία, αν υπάρχουν, είναι σε περιοχές οι οποίες συγγενεύουν με τη χώρα μας. Το χώρο που βλέπουμε έχουμε τις μάνας. Είναι περιστέρια τα οποία θα μας δώσουν τα καινούργια περιστέρια. Είναι επιλεγμένα ζευγάρια. Δεν αφήνουμε όλα μας τα περιστέρια να γεννήσουν. Είναι περιστέρια τα οποία έχουν πετάξει για μεγάλη περίοδο. Για αρκετά χρόνια θα έλεγα. Και οι συμπεριφορές τους είναι αυτές που θέλουμε. Το βασικό χρώμα το οποίο έχει προκύψει και έχει καθιερωθεί είναι τα περιστέρια τα γκρίζα. Τα περιστέρια με διαφορετικά χρώματα, όπως είναι τα άσπρα, τα κόκκινα, τα σέσια δηλαδή, τα πάλια, τα σαξάνια, τα άσπρα δηλαδή, είναι περιστέρια τα οποία δημιουργήθηκαν πολύ μετά. Ειδικά εδώ στις περιοχές μας, αυτά που είδαμε και γνωρίσαμε και ακούσαμε ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνταν τα χρόνια πριν 40 και 50 χρόνια και οι οποίοι βέβαια αυτή τη στιγμή δεν βρίσκονται στη ζωή. Στους περιστεριώνες τους δεν κρατούσαν ποτέ, πέρα από γκρίζα, δεν κρατούσαν άλλα χρώματα. Γιατί μαζί με το χρώμα αλλάζει και η συμπεριφορά των περιστεριών. Δηλαδή και σαν αντοχές και σαν θέμα νοημοσύνης και συμπεριφοράς ως προς τον άνθρωπο, κατά την άποψή μου το πιο κοντινό χρώμα το οποίο μπορεί να διασταυρωθεί με αυτά τα περιστέρια είναι τα μαύρα. Το μαύρο χρώμα, τα σάχια. Τα οποία έχουν να προσθέσουν κάτι σε αυτό το χρωματισμό, σε αυτά τα περιστέρια. Δηλαδή να δώσουν κάποια στοιχεία θετικά θα έλεγα.
Γι' αυτό και εμείς έχουμε επιλέξει αυτούς τους χρωματισμούς, αυτά τα περιστέρια, μετά από μια ασχολία με τα περιστέρια πάνω από 40 χρόνια. Βέβαια αυτό που παρατηρείτε στο σήμερα, δώσαν και προσπαθούν να δώσουν καινούργια χαρακτηριστικά στα περιστέρια, στα ουτζίδικα, για εμπορικούς λόγους, καθαρά εμπορικούς λόγους. Το καινούργιο πάντα πουλάει. Και θα έλεγα ότι κάθε μόδα στα περιστέρια περισσότερο και πιο δυνατά την περνούσαν οι άνθρωποι οι οποίοι εμπορευόταν τα περιστέρια. Τα προβλήματα τα οποία συναντάμε τα τελευταία χρόνια είναι μεγάλα. Γι' αυτό και δυσκολευόμαστε πάρα πολύ να βάλουμε καινούργια περιστέρια μέσα στο περιστεριώνα μας. Γιατί κάθε φορά που προσπαθούμε να βάλουμε κάποιο καινούργιο περιστέρι στο περιστεριώνα μας, πηγαίνουμε προς τα πίσω. Και προσπαθούμε μέσα από τα ίδια περιστέρια να φέρουμε τα περιστέρια μας στο αρχικό στάδιο που κατά μας έχουμε ορίσει. Και το αρχικό στάδιο είναι τα περιστέρια σαν μέτρο σύγκρισης. Έχουμε τα περιστέρια τα οποία είδαμε και γνωρίσαμε πριν από 40-50 χρόνια. Αυτά που είδαμε και αυτά που ακούσαμε. Χαρακτηριστικό σε αυτό το περιστέρι είναι το πέσιμο. Και μέσα από εκεί προσπαθούμε να διαλέξουμε και να φέρουμε τα περιστέρια μας εκεί που ήτανε. Γιατί αν φέρουμε και το ηθικό μέρος στα περιστέρια αυτά τα οποία τόσο αγαπήσαμε και αγαπάμε, είναι να τα παραδώσουμε, θα έλεγα καλύτερα, αλλά όχι χειρότερα από ό,τι τα παραλάβαμε. Τα ουτζίδικα ανήκουν στα περιστέρια αθλητές. Το πέδαμά τους δεν θα πρέπει να διαρκεί πάνω από 2,5 λεπτά. Τουλάχιστον αυτό μας είπανε και αυτό ζήσαμε από τους πολύ μεγαλύτερους. Βέβαια στους χρόνους τους νεότερους, οι πιο πολλοί που εκτρέφουν περιστέρια και ασχολούνται με αυτό το είδος, ή θα έλεγα καλύτερα αυτοί που θέλουν να προωθήσουν περιστέρια στην αγορά για οικονομικούς λόγους και για να καλύψουν κάποιες ατέλειες των περιστεριών, όπως είναι η υπακουή, δηλαδή να μην ακούν στα καλέσματά μας, περάσαν την οτροπία ότι το περιστέρι θα πρέπει να πετάει πολλή ώρα, να πετάει 20 λεπτά, να πετάει μισή ώρα. Αυτό είναι λάθος και είναι παραπλάνηση. Δηλαδή προσπαθούν μέσα από το πολύωρο πέταμα να μην μπορέσουμε να δούμε ούτε πως πέφτουνε, ούτε πως πετάνε. 2,5 λεπτά ήταν ο χρόνος τον οποίο είχαν θέσει οι προηγούμενοι, θα έλεγα οι πολύ μεγαλύτεροι από εμάς, όχι μόνο οι προηγούμενοι. Το πέσιμό τους είναι πάρα πολύ γρήγορο. Θα έλεγα ότι είναι το γρηγορότερο πέσιμο από όλα τα πουλιά και από τα αρπακτικά ακόμα, από τα σαΐνια. Και ας έχει υποθεί ότι το σαΐνι έχει το πιο γρήγορο πέσιμο από όλα τα πουλιά, η δικιά μου εκτίμηση είναι ότι ξεπερνάει τα 230 χιλιόμετρα την ώρα σε ένα περιστέρι που πέφτει σωστά. Και από την εμπειρία την οποία έχουμε
στα τόσα χρόνια στην ασχολία μας με τα περιστέρια, ποτέ δεν μας έχει πιάσει περιστέρι στο πέσιμο σαΐνι. Και συγκεκριμένα σε κάθε τι πτώση προσπάθησε να μας πιάσει κάποιο περιστέρι. Η απόσταση που είχαν από εκεί που ξεκινήσανε μέχρι που φτάσανε κάτω δεν μειώθηκε καθόλου, που σημαίνει ότι η ταχύτητα του περιστεριού είναι τέτοια που θα έλεγα ότι ξεπερνάει και αυτή του σαΐνου. Αυτό θα το έχουμε δει οι περισσότεροι. Πάντα αναφερόμαστε σε περιστέρια τα οποία πέφτουν σωστά. Περιστέρι σωστό στο πέσιμο είναι το περιστέρι το οποίο κλείνει σωστά τα φτερά του. Όχι μόνο το να έρχεται, και εκεί θα έκανα μια διαφοροποίηση και θα πω όχι μόνο το περιστέρι να έρχεται, αλλά να πέφτει. Οι μεγάλες αλλαγές οι οποίες γίνανε στα περιστέρια στα ουτζίδικα, η άποψή μου είναι, ξεκινήσανε από το Βόλο. Θα έλεγα ότι περίπου του 1970 παρουσιαστήκανε περιστέρια τα οποία και τα είχαμε, τα ζήσαμε. Δεν ήταν υπάκουα στο κάλεσμα που του δίναμε. Στο να πέσει δηλαδή. Και τα περιστέρια όλα αυτά προερχόταν από το Βόλο. Τα πρώτα περιστέρια που δεχτήκαν τα ουτζίδικα σαν πρόσμιξη, σαν αλλίωση στη φυλή τους, ήταν οι βεντάλιες. Δηλαδή βάλανε βεντάλιες και ζευγαρώσανε με τα ουτζίδικα για να τα δώσουν περισσότερη ομορφιά στο πέταμά τους όσον αφορά το θέμα της ουράς. Αλλά μαζί με την ουρά πήρανε και πάρα πολλά άλλα αρνητικά στοιχεία. Τα 14 και τα 15 φτερά στην ουρά, τα οποία παρατηρούμε σε πολλά περιστέρια μας, είναι αυτά που κρατήσανε και πήραν από τις βεντάλιες. Βέβαια στα μετέπειτα χρόνια και τα περιστέρια στις μεγάλες περιοχές, οι οποίες είχαν τα περιστέρια αυτά στο Βόλο και στη Λάρισα και στα περίχωρα, άρχισε μία αλόγιστη, θα έλεγα, πρόσμιξη άλλων περιστεριών και κατά καιρούς διαπιστώναμε και τους κουτάδες, μεγαλώσιμα περιστέρια δηλαδή, και ντουνέκια, ότι είχαν μπει μέσα στα ουτζίδικα. Και το χειρότερο όλων ήταν ότι όταν κάναν μια διασταύρωση και δεν τους έβγαινε, μετά αυτά τα περιστέρια τα σκορπούσανε, τα πουλούσανε δηλαδή σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα. Τα τελευταία χρόνια έχουμε χάσει, θα έλεγα, το τι άλλο έχουν βάλει μέσα. Γιατί παρατηρούμε περιστέρια να κάνουν τούμπες, αυτό δεν είναι ποτέ χαρακτηριστικό του ουτζίδικου. Στα 2 χρόνια, στα 3 χρόνια να αρχίσουν στο ξεκίνημά τους να κάνουν τούμπες. Και αυτός είναι ένας παράγων του οποίος μας έχει αποτρέψει στο να ζευγαρώνουμε περιστέρια μικρότερα τις ηλικίες των 4 χρόνων. Το ξεχωριστό χαρακτηριστικό που έχουν αυτά τα περιστέρια και διαφοροποιούνται από όλα τα άλλα είναι το πέσιμο. Θα το πω ακόμη μια φορά. Είναι το χαρακτηριστικό που κάνει αυτή τη ράτσα μοναδική. Γι' αυτό, εάν μπορούσαμε να το κάνουμε πιο έντονο και να το δώσουμε
μεγαλύτερη διάσταση. Δηλαδή το πόσο θα πρέπει το Περιστέρι αυτό να είναι σωστό στο πέσιμο και ποια η αξία του. Εάν μπορούσαμε να βαθμολογήσουμε το άνοιγμα της οράς με 10, το ανέβασμα με 10, το πόσο μακριά πετάει το Περιστέρι με 10, εάν στο πέσιμο το πέσιμό του δεν είναι σωστό και πάρει 0, ξέρετε τι σύνολο θα έχουμε βαθμολογίας? 0. Αυτή είναι η άποψή μου και είναι έτσι, από ό,τι πιστεύω. Λοιπόν, ερευνήστε το, ψάξτε το και θα δείτε. Για όλους όσους είναι θαυμαστές στα λουτζίδικα και στο Περιστέρι αυτό το μοναδικό. Περιστέρι αθλητής. Περιστέρι το οποίο το κάνει μοναδικό και σαν συντροφιά και σαν διασκέδαση. Παλιά οι αρεμπατζίδες στα περισσότερα, σχεδόν σε όλα τα κουμάσια, βρισκόταν σε ένα διαφορετικό επίπεδο από τα υπόλοιπα. Από τους υπόλοιπους περιστερώνες που είχαν. Ήταν λίγο πιο ψηλά. Με φυσικό αποτέλεσμα από κάτω να μένει ένας χώρος ο οποίος ήταν κενός. Αυτόν τον είχαν διαμορφώσει, τον διαμόρφωναν κατάλληλα, ώστε επέλεγαν 1, 2, 3 ζευγάρια που τα ήθελαν για αναπαραγωγή, για να τα δίνουν περισσότερη ασφάλεια, ηρεμία, ώστε να έχουν μεγαλύτερη επιτυχία στο να αναπαράγουν τα πουλιά τα οποία ήθελαν από τα συγκεκριμένα περιστέρια. Και γι' αυτό ονομάστηκε αυτός ο χώρος και έμεινε, όπως εγώ ξέρω, για Καντή. Ο κάτω χώρος από το κουμάσι το οποίο βρισκόταν οι αρεμπατζίδες.
σε αντιστοιχεία ανθρώπινης ηλικίας με ηλικίας των περιστεριών, την προσδιορίζω 1/9, δηλαδή 9 χρόνια ζωής ανθρώπου, 1 χρόνο ζωής στα περιστέρια. Δηλαδή 3 χρονών περιστέρι αντιστοιχεί με 27 χρόνια αντιστοιχίας ζωής ανθρώπου. Και κάπως έτσι θα πρέπει να συνταυτίζουμε και να παρομοιάζουμε τις ηλικίες μεταξύ ανθρώπων και των περιστεριών. Ο χρόνος που ζουνε και ζούμε μαζί τους θα έλεγα ότι είναι πάρα πολύ μεγάλος. Εάν μπορούσαμε να το μεταφράσουμε σε ώρες, θα έλεγα ότι ένα περιστέρι 6 ετών έχει περάσει μαζί μας τουλάχιστον 2.000 ώρες. Οπότε και μας καταλαβαίνει και μας γνωρίζει. Τις πιο πολλές φορές θα έλεγα ότι όσον αφορά τη συμπεριφορά των περιστεριών μας, είναι πολλά δικά μας. Και αυτό το διαπιστώνουμε βλέποντας τους γύρω μας, αυτούς που ασχολούνται με τα ίδια πουλιά, ότι ενώ θέλουν να φτιάξουν καλύτερα πουλιά στο πέταμα και αλλάζουν πουλιά συχνά, τα περιστέρια που έχουν είναι σχεδόν τα ίδια. Γιατί πιστεύουν ότι φταίνουν τα περιστέρια και ότι δεν φταίνουν αυτοί. Οπότε η άποψή μου είναι πάντα φυσικά ότι η συμπεριφορά των περιστεριών εξαρτάται κατά μεγάλο βαθμό από τη συμπεριφορά τη δικιά μας. Γιατί είναι ένα πουλί το οποίο, ένα ζώο το οποίο και πολλές ώρες ζει μαζί μας και μαθαίνει και συμπεριφέρεται αναλόγως όπως το συμπεριφερόμαστε. Δεν είναι άψυχο πράγμα, δεν είναι ένα πράγμα χωρίς ψυχή, χωρίς μυαλό. Οπότε ο σεβασμός που θα πρέπει να έχουμε σε αυτό το πουλί θα πρέπει να είναι πολύ μεγάλο. Ειδικά όταν το έχουμε τόσο κοντά μας και θα έλεγα ότι επιδρά άμεσα ή έμεσα και στην ηρεμία μας και στη ζωή μας την ίδια. Αν θα του δώσουμε αγάπη, θα εισπράξουμε αγάπη. Αυτό δεν ισχύει μόνο για τα περιστέρια, αυτό ισχύει και για όλα τα ζώα τα οποία έχουμε και ζούμε τόσο κοντά τους. Αυτή είναι η άποψή μου όσον αφορά για τα αουτζίδικα. Μπορεί και να μην είναι έτσι, αλλά αξίζει για όλους αυτούς που αγαπάνε αυτά τα περιστέρια να το ψάξουμε. Και η προσπάθεια την οποία κάνουμε είναι να επαναφέρουμε τα περιστέρια, τα αουτζίδικα, στην αρχική τους, θα έλεγα, μορφή, η οποία τοποθετείται πριν 40-50 χρόνια,
και θα έλεγα να τα φέρουμε εκεί που τα παραλάβαμε και να βγάλουμε από μέσα τις ξένες προσμίξεις. Βέβαια αυτό θέλει χρόνο, αλλά θα έλεγα ότι αξίζει.